Και γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα unboxing μαγικό. Και σήμερα ακόμα ένα unboxing λοιπόν. Έχουμε 3 μαγικά πλάσματα. Τα 2 από αυτά είναι στο κουτί και το ένα από τα άλλα δεν είναι σε κουτί, γιατί είναι αρκετά μεγάλο, αλλά δεν πειράζει, unboxing θέλετε και αυτό. Ας ανοίξουμε πρώτα αυτά που δεν είναι και τόσο πρωτότυπα πλάσματα, έχουμε δει πολλές φορές τέτοια όντα. Το πρώτο πλάσμα λοιπόν είναι μία αγριόκοτα. Σταχτή μορφικό, νεαρό ακόμα πολύ, δεν είναι πλέον ανεπτυγμένο, κάπου 4 με 5 μηνών πρέπει να είναι αυτό, δεν ρώτησα κιόλας. Αλλά από την ανάπτυξή του και από την ανάπτυξη των κοκόρων που ήταν μαζί, γιατί ήταν 3-4 αδέρφια συνολικά και τα κοκόρια είχαν αρχίσει να βγάζουν το ενήλικο φτέρμα, οπότε είναι κάπου στους 4 με 5 μήνες αυτό. Έχει και λίγα τσαρούχια. Εντάξει, λέει κάτι αυτό πολύ λεπτό. Και έχει αυτή τη μικρή υπόνοια λοφίου. Δεν το υπάρχει σκουφάκι βέβαια που πάει γύρω από το κεφάλι που δεν μου αρέσει. Είναι έτσι ένα πιο λεπτό λοφιάκι. Θυμίζει αυστραλέζικο περιστέρι, αυτό έτσι λίγο μου αρέσει. Τώρα αυτό πρόκειται για ημίαιμο. Ο πατέρας είναι φοίνικας, η μάνα κάτι απροσδιόριστο, δεν την είδα, δεν μου είπανε κιόλας συγκεκριμένα. Μια απλή αγριόκοτα ήταν, μη καθαρό έμι. Γι' αυτό έχει πάρει και λίγα τσαρούχια, ας πούμε. Και το λοφείο δεν είναι γνήσιος φοίνικας, εννοείται αυτό το πουλάκι. Και αυτό είναι το πρώτο από τα 3 όντα. Δεύτερο πλάσμα είναι αυτός ο πολύ ωραίος κόκορας. Μορφικό, 100% ολόιδιο με το μορφικό του κόκκινου πετινού δάσους. Είναι πρακτικώς ένα σχεδόν, να το πούμε, φαινομενικά γνήσιο πουλί του δάσους. Πολύ ωραίο στο χρώμα, δεν είναι φοίνικας αυτό, δεν έχει συγγένεια με το άλλο κοτοπουλάκι που πήρα, ένα άσχετο είναι. Εγώ λοιπόν ήθελα να πάρω μόνο κοτούλες, η αλήθεια είναι, αλλά ο άνθρωπος αυτός είχε πολλά κοκόρια και δεν έδινε μόνο κότες. Ή έπαιρνε ζευγάρι ή τίποτα. Οπότε αναγκαστικά έπρεπε να πάρω και κόκορα. Και αυτό ήταν το μόνο ωραίο κοκόρι από αυτά που είχε για πούλημα. Πολύ ωραίο δείγμα λοιπόν. Δείτε τα χρώματα. Ολόιδιο, πετεινός του δάσους. Πολύ ωραίο κοκόρι αυτό. Πολύ μου αρέσει. Και νεότατο. Δείτε, δεν έχει καθόλου σπιρούνι. Και εδώ τώρα βλέπετε την πλάτη, την ουρά, τώρα βγάζει τα ανήλικα φτερά του, τώρα τελειώνει το ντύσιμό του. Πολύ μαγικό κοκόρι αυτό. Να λοιπόν και οι αγριόκοτες, να τις δούμε καλύτερα. Η κότα, πιο μικρή σε ηλικία βέβαια, ο κόκορας πλήρως ανεπτυγμένος τεχνικός. Πολύ ωραία προσθήκη. Όπως είπα, κότες ήθελα μόνο, γιατί θέλω να προσθέσω λίγα θηλυκά, η αλήθεια είναι, αλλά αφού δεν έδινε, τι να κάνω. Ναι, σε παλιό βίντεο είχα πει ότι λογικά δεν θα ξαναπάρω αγοραστά πουλιά είτε ανταλλαγή οτιδήποτε, αλλά από ό,τι φαίνεται μερικές φορές απλά δεν μπορούμε να μείνουμε σταθεροί σε αυτά που λέμε. Τέλος πάντων, δεν το ξαναλέω αυτό, γιατί ποτέ δεν ξέρω αν θα ξαναπάρω όντως κοτόπουλα άγρια ή όχι. Αν και δεν το μετανιώνω αυτό που πήρα, ειδικά τον κόκορα, έτσι γνησιότατο μορφικό πετεινού του δάσους. Έχει και την ουρά του, θα τη βγάλει να δούμε πόσα είναι η ουρά του. Θα μοιάζει με το εικόστο κοτόπουλο ή θα είναι πιο κοντά στον πετεινό του δάσου, γιατί έχει μια μικρή διαφορά η ουρά του ημερού κοτόπουλου και του άγριου. Τέλος πάντων, τώρα αυτή η κότα θα μείνει σε ένα κλουβί, εξωτερικό κλουβί πάντα για 1-2 μέρες με τον κόκορα να γίνουν ομαδούλα και μετά θα απελευθερωθούν εννοείται. Ο κόκορας εντάξει είναι σε τέλεια ηλικία, η κότα είναι λίγο πιο μικρή, αλλά εντάξει δεν έχει θέμα. Θα είναι με τον κόκορα και θα τη μάθει να βοσκάει και θα γίνουν κοπάδια με τα άλλα. Βέβαια αυτός είναι λίγο μεγάλος, είναι ανεπτυγμένος. Θα κάνει μια μικρή μάχη με τα άλλα κοκοράκια. Δεν θα νικήσει τον τζαρουχάτο κόκορα σίγουρα. Τώρα άμα θα νικήσει το φοίνικα και τον άλλον που είναι κάτω από τον φοίνικα, πολύ πιθανό να νικήσει σίγουρα το άλλο το μίνι κοκοράκι. Το φοίνικα δεν ξέρω, έτσι και έτσι. Είναι στην ίδια ηλικία ακριβώς με το φοίνικα βασικά που έχω. Τέλος πάντων, αυτά με αυτά τα πουλιά. Πάμε στο επόμενο. Και τελειώνουμε το βίντεο με το τρίτο και πιο special πλάσμα. Και τι είναι αυτό, θα δούμε αμέσως τώρα. Και να το πλάσμα, μια θηλυκιά καφέ γαλοπούλα. Κάτι το οποίο δεν είχα. Είχα κολλάψει πέρυσι βέβαια μια θηλυκιά, αλλά δυστυχώς πέθανε. Λοιπόν, αυτή είναι μια νεαρή θηλυκιά γαλοπούλα, φετινό πουλί, δεν είναι πάνω από 1 έτους. Έχει λίγο ακόμα μπόι να πάρει δηλαδή.
Και ήταν και μια πολύ οικονομική προσθήκη στην φάρμα, διότι πρόκειται για προϊόν ανταλλαγής αυτό. Επιτέλους έδωσα τις 2 από τις απλές μορφικό γαλοπούλες, τις μαύρες, που ήθελα να τις δώσω και τις αντάλλαξα για αυτή την μία. Εντάξει, τώρα μπορεί κάποιος να πει 2 γαλοπούλες για μία, ήταν εισάξιο, ήταν απάτη. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι αυτός μου είπε πάνω κάτω ότι αυτή η γαλοπούλα έχει 40 ευρώ και ότι και καλά οι 2 μαύρες έχουν 40 μαζί, δηλαδή 20 ευρώ το ένα. Τώρα αυτό δεν ξέρω αν μου το είπε για να μου φανεί πιο ok η ανταλλαγή ή όχι. Αν και εγώ του δώσα την ιδέα για την ανταλλαγή, δεν μου το είπε αυτός, εγώ του είπα ξέρω εγώ θα σου δώσω 2 μαύρες άμα μου δώσεις την καφέ. Αν και η αλήθεια είναι πως να πάρω μια λευκή που είχε, που δεν ήταν για κρεατοπαραγωγή, ήταν κανονική λευκή διακοσμητική, αλλά δεν την έδινε. Αλλά επειδή ήθελα να δώσω έτσι κι άλλως αυτά τα μαύρα, τα πουλιά, τα απλά δεν μ' αρέσανε, λέω έστω αφού δεν θα πάρω τη λευκή, μήπως πάρω κάτι άλλο. Και βρήκαμε αυτή την ανταλλαγή. Τέλος πάντων, όπως είπα, δεν ξέρω αν είναι όντως εισάξια ανταλλαγή, αλλά ούτε και με νοιάζει, γιατί εγώ απλώς ήθελα να δώσω τις κοινές γαλοπούλες. Οπότε ναι, είναι καμιά φορά που κάνουμε εμείς επίτηδες σαν κορόιδα και ακολουθούμε το συμφέρον μας απλώς. Τέλος πάντων, δεν με νοιάζει τώρα αν όντως οι τιμές τους είναι αντάξεις και ούτε θα με νοιάξει ποτέ. Εγώ ήθελα απλώς να ξεφορτωθώ τις κοινές γαλοπούλες, γιατί δεν θέλω να ασχοληθώ ξανά με αυτό το είδος, μόνο χρωματιστές γαλοπούλες. Και πήρα αυτήν εδώ τη μαγική καφέ θηλυκιά γαλοπούλα, που κάποια στιγμή μελλοντικά, αφού θα την έχω, θα κάνω κάποιο project γνήσιας εκτροφής, αφού έχω και τον γάλα τον καφέ. Και ας πάμε να βάλουμε λοιπόν τώρα τα πλάσματα στο σπίτι τους. Λοιπόν, αυτά θα μείνουν στην αποθήκη εδώ για 1-2 μέρες μέχρι να εγκληματιστούν και μετά θα απελευθερωθούν. Και ας τα βάλουμε. Και να τα στο νέο του σπίτι. Και αυτό θα είναι βέβαια όπως είπα για πολύ λίγες μέρες. Να και η γαλοπούλα λοιπόν, ας την απελευθερώσουμε. Και νάτι. Ελεύθερη και θα γνωρίσει και τις άλλες πολύ σύντομα. Νάτι, κοιτάζει με περιέργεια τον νέο κόσμο. Και σίγουρα το έμου δεν έχει ξαναδεί ποτέ τόσο γιγάντιο δεινόσαυρο στη ζωή της. Το μεγαλύτερο πράγμα που είχε δει ήταν αρσενική γάλη. Βλέπετε και τα άλλα γαλιά δίπλα, οι 2 οι γάλισσες. Είναι αραγκάνσετ, η αγριόγαλος, ο καφέ, ο άλλος αγριόγαλος ασθενικός. Και το άλλο τον αραγκάνσετ. Η άλλη είναι αραγκάνσετ, δεν είναι εδώ τώρα, κάπου αλλού θα είναι, θα έχει πάει για ύπνο, θα πάει νωρίς. Να, τέλος πάντων όλα τα υπόλοιπα έχουν φουσκώσει. Τα θηλυκά έχουν φουσκώσει γιατί θέλουν να τις ρίξουν ξύλο. Είναι αυτό το ξύλο του καινούριου που τρώει από τα παλιά πουλιά για να επιβεβαιωθεί ότι θα παραμείνουν στη θέση τους οι παλιοί και θα τους πάρει τη θέση στο νέο ζώο. Τα αρσενικά απλώς φουσκώνουν επειδή είδαν ένα θηλυκό στο κοπάδι και θέλουν να το εντυπωσιάσουν. Αλλά τα θηλυκά θέλουν να ρίξουν ξύλο. Τέλος πάντων, το ξύλο είναι αναπόφευκτο, εννοείται, θα το φάει. Αλλά μετά από αυτό θα γίνουν όλα μια χαρούμενη ομάδα. Αυτή η γαλοπούλα, κάτι που δεν τόνισα πριν, είναι γαλοπούλα σπιτίσιας εκτροφής εννοείται. Οπότε είναι δυνατό πουλί. Δεν είναι κάποιο από εκτροφείο που μπορεί να έχει ασθένειες ή οτιδήποτε. Είναι καθαρό πουλί γνήσιο. Όπως και ο άλλος ο καφέ. Και αυτός είναι από σπίτι γεννημένο. Πάντα αυτά που είναι από σπίτι γεννημένα είναι πολύ καλύτερης ποιότητας εννοείται και πολύ λιγότερο αμφιλεγόμενα. Να, τώρα ενώνονται. Θα μπουν τώρα στην περίφραξη άλλες, θα βγει αυτή, τέλος πάντων θα ενωθούν. Θα γίνει ένας μικρός χαμός, θα την κυνηγήσουν. Αλλά άμα δεν φέρει αντίρρηση, εντάξει, δεν θα φάει τόσο ξύλο, καμιά τσιμπιά το πολύ πολύ αυτό. Να την ακολουθεί, να αραγκάνσει, είναι η πιο νευρική. Η καφέ ευτυχώς δεν έχει διάθεση για τσακωμό, καμιά φορά και τα νέα πουλιά είναι επιθετικά, αλλά όχι αυτή. Καλύτερα και για αυτήν, αν δεν δείχνει επιθετικότητα, τα θηλυκά δεν θα τη λάβουν ως σοβαρό αντίπαλο και σύντομα θα την αφήσουν στην ησυχία της. Μπορεί, άμα είναι πολύ τυχερή, να μην φάει ούτε μια τσιμπιά, ποιος ξέρει. Να, η καφέ η αγριόγαλος τώρα φωνάζει, φουσκώνει και της δείχνει ποιος είναι ο αρχηγός. Αλλά η καφέ ευτυχώς έχει φιλική διάθεση, δεν έχει σκοπό να τσακωθεί. Καλό αυτό.
Να, τώρα τρόμαξε από την πάπια καφέ και πήγε κατά πάνω στην άγρια και τσαντίστηκε πιο πολύ. Το πήρε σαν στάση επίθεσης. Να, ο Ναραγκάντσετ φούσκωσε κι αυτός. Πολύ ωραίος τον φουσκώνει. Τέλος πάντων, δεν θα εξελιχθεί άσχημα για αυτή τη γαλοπούλα. Ευτυχώς είναι φιλική. Δεν θα φάει τσιμπιές πολλές, πιστεύω. Μπορεί και καμία. Και αυτό ήταν το βίντεο. Νέο μαγικό unboxing. 2 άγρια κοτόπουλα, ένα ζευγάρι και μια καφέ. Να και η καφέ τώρα ξεσηκώθηκε. Να, τελικά η καφέ τώρα θέλει να παλέψει. Δεν νομίζω να επιμείνει βέβαια πολύ σε αυτό το καυγά. Είναι το νέο πουλί στο κοπάδι, δύσκολο να επιμείνει. Τέλος πάντων. Θα δούμε τι θα γίνει. Θα υπάρχουν νέα σε άλλο βίντεο. Και θα δούμε στο επόμενο βίντεο. Αντίο.